Για πες μου για τους παιδικούς σου έρωτες. Έρωτα κάνεις πρώτη φορά πότε? Άργησες να κάνεις σεξ, Τι είπες εκείνη την κοπέλα? Η μαμά και ο μπαμπάς straight. Από όσο ξέρεις. Είδες την Αντέλ? Γιατί? Πώς το είπες στους γονείς σου? Τι τους είπες? Ποιες γυναίκες σου αρέσουν? Με τι παιχνίδια έπαιζες μικρή? Αντρικά παιχνίδια? Ρούχα? Αγοροκόριτσο, Ποδόσφαιρο? Ποτέ φούστα? Μην μου πεις πως δεν έχεις φωτογραφία με φούστα. Θέλω να τη δω. Πότε ήτανε δύσκολα δηλαδή για σένα? Οι συμμαθητές σου? Αυτά θα φορούσαν τις δεκαετίες του 50 και του 60. Συγγνώμη, οι καθηγητές τι κάνουν δηλαδή, διδάσκουν θρησκευτικά? Μπράβο σου. Εσύ από πότε το ξέρεις για την αδερφή σου? Τα λέγατε τα μυστικά σας? Ούτε εσύ είχες καταλάβει πως ήταν και η αδερφή σου γκέι? Εφηβικοί έρωτες? Όταν λες για σένα, Είχες ολοκληρωμένες σχέσεις μαζί του? εννοείς πως δεν σε ικανοποιούσε? Πότε γνωρίζεις το πρώτο κορίτσι? Δηλαδή μέχρι τότε δεν το είχες καν σκεφτεί? Δηλαδή, μη μου πεις πως οι γονείς σου δεν ταράχτηκαν όταν έμαθαν ότι και οι δυο τους κόρες είναι λεσβίες? Τόσο μπροστά? Ταυτόχρονα το μάθανε και οι συγγενείς? Όχι, αυτό έλειπε. Έχετε ζήσει και οικογενειακές στιγμές με τη φίλη σου και τους γονείς σου? Είσαι λίγο αντράκι στη σχέση σου? Όταν άρχισες να συνειδητοποιείς πως σου αρέσουν τα κορίτσια, είπες να ήμουν άντρας? Ή είμαι μια γυναίκα που της αρέσουν τα κορίτσια? Θα ήθελες να ήσουν άντρας? Θα γινώσουν άντρας? Ας αφήσουμε στην άκρη το οικονομικό θέμα κτλ. Αν όλα αυτά ήταν εύκολα, θα γινώσουν άντρας? Για πες μου για τη σεξουαλική σου ζωή. Τι λέγαμε για το σεξ? Η επιλογή σου να είσαι λεσβία είναι κατά βάση μια σεξουαλική επιλογή? Πέρα από το συναισθηματικό. Που σημαίνει? Οργασμός. Οργασμοί μάλλον. Έχεις διαγράψει δηλαδή τους άντρες ως προοπτική? Ο Woody Allen είχε πει κάτι έξυπνο, ότι μας συμφέρει να δηλώνουμε ότι είμαστε αμφοί, γιατί διπλασιάζουμε τις πιθανότητες να βρούμε ένα τέρι για το βράδυ. Δηλαδή? Εσύ ή οι φίλοι σου? Πώς? Υιοθεσία? Σπέρμα από ένα φύλλο? Το έχεις σκεφτεί? Τι θα κάνεις τώρα που οι πολιτικοί μας δειλιάζουν και δεν θέλουν να νομιμοποιήσουν το γάμο? Πώς αλλάζει κανείς τα πράγματα? Συμμετέχεις καθόλου στα, πώς να το πω, συνδικαλιστικά? Πώς να το πω, συνδικαλιστικά. Για πες μου. Κάθε χρόνο έχει και πιο πολύ κόσμο στη μεγάλη παρέλαση. Και με τις λιγότερες μάσκες. Δεν αυξάνονται, απλώς αποφασίζουν να μιλήσουν. Τώρα πια δεν υποκρίνεσαι πουθενά. Χέρι-χέρι. Σχόλια? Άντρες φίλους έχεις? Και δεν τράπηκαν ποτέ για σένα? Και τώρα είσαστε ξανά φιλαράκια? Χα. Έχεις σχέση τώρα? Φανερή σχέση? Το ξέρουνε οι γονείς της δηλαδή? Οι πατεράδες δηλαδή, αν είχα καταλάβει καλά, είναι αυτοί που αργούν να το πάρουν απόφαση. Τι πιστεύεις ότι σκέφτεται ο πατέρας σου? Γιατί να μου συμβεί εμένα αυτό? Κάπως έτσι πιστεύεις πως σκέφτεται. Η μητέρα? Πόσο χρονών είσαι? Φαίνεσαι μικρότερη. 17. Η φίλη σου πόσο χρονών είναι? Νιώθεις αμήχανα? Για την επιλογή σου εννοώ. Κυκλοφορείτε μαζί? Σαν δύο ερωτευμένοι άνθρωποι. Δηλαδή? Ο καταληφός είχε πει το καλύτερο.
Θέλουμε άντρες με γυναικείες ευαισθησίες και γυναίκες με αντρικές ευαισθησίες. Η μητέρα. Τι πιστεύεις ότι σκέφτεται ο πατέρας σου? Η πρώτη του αντίδραση. Πώς το κατάλαβαν? Είχες αλλάξει κάτι στη συμπεριφορά σου? Όταν λες διαφορετικό στυλ. Αγοροκόριτσα που λέμε. Συγγενείς που εξαφανίστηκαν ή νιώθεις ότι σε ψιθυρίζουν πίσω από την πλάτη σου. Για πες μου για τη ζωή στο Κολονό. Χάθηκε. Για πες μου για τη ζωή στον Κολονό. Ποιοι είναι πιο ρατσιστές? Ποιοι σου δημιουργούν περισσότερα προβλήματα? Κυνηγούν το διαφορετικό, κάθε είδους. Καραμέλα είναι αυτό στο στόμα σου. Πράσινο. Να το δω. Και πώς τρως? Α, Με κούκλες έπαιζες μικρή? ε, Όχι όπως η αδερφή σου με αυτοκινητάκια. Φουστάνια. και της απόκριες πριγκίπισσα. Α, πόσα χρόνια? 7 χρόνια μπαλέτο. Αν η σχέση σου με εκείνο το αγόρι σε ικανοποιούσε περισσότερο? Μονογαμική είσαι? Σε σχέση αγάπη δηλαδή και έρωτα. Τι είναι πιο ωραίο? Τι δεν πάει καλά για να είσαι ευτυχισμένη? Τι δουλειά κάνεις? Πολλή δουλειά, λίγα λεφτά. Αν ίσχυες λεφτά, ας πούμε, πώς θα άλλαζες τη ζωή σου? Για πες μου. Ποια είναι αυτά? Όταν λες Αμερική εννοείς Νέα Υόρκη? Εκεί θέλεις να ζήσεις? Πες μου για την αδερφή σου. Σας έχει νώσει πολύ αυτό, Έχεις γνωρίσει άλλες λεσβίες που πιστεύεις ότι εκείνες ήταν μια απόφαση, μια επιλογή? Το χειρότερο που θα μπορούσε να σου συμβεί? Καλή τύχη, Δανάη. Γυναίκες που αγαπούν γυναίκες, λοιπόν. Κορίτσια που τόλμησαν να ακούσουν το μέσα τους. Κόντρα στις επιταγές των straight, αλλά και τις υποδείξεις των gay φίλων τους, που ήθελαν να μοιράσουν ρόλους. Να τους μοιράσουν ρόλους. Άλλωστε το είχε πει και ο Τσαρούχης, ότι μικροί και ηλίθιοι υπάρχουν σε όλες τις σεξουαλικές ομάδες. Αποχαιρετώντας τον Κολονό, θα πρέπει να το ομολογήσω. Ο νους μου πάει στους γονείς της Άρτεμις και της Δανάης, τον πατέρα και τη μητέρα που τη στήριξαν. Δεν χάρηκαν για την επιλογή των παιδιών τους και πρέπει να είμαι τίμιος με αυτό που μου είπαν. Αλλά σεβάστηκαν ότι η ζωή είναι δική τους και δεν είπαν ποτέ. Τουλάχιστον να μεγαλώσουν, να φύγουν από το σπίτι, να μην μας σχολιάζει η γειτονιά. Αλλά κράτησαν τα παιδιά κοντά τους. Τα δέχτηκαν, όπως είναι. Διδάσκοντας στην ελληνική κοινωνία ότι υπάρχει και άλλη επιλογή. Δεν είναι μονόδρομος η διπλή ζωή και η υποκρισία. Καλό σας ξημέρωμα. Μα τι όνειρο θα έκανες αν δεν ήμουν στο πλάι σου κι αν τις νύχτες δεν άπλωνα την καρδιά μου για μαξιλάρι σου. Αν σκιά σου δεν ήμουνα που ποτέ δεν κοιμάται, μα τι όνειρα θα έκανες σε έναν κόσμο που δεν σε λυπάται. Εξαρτάται μου λες, εξαρτάται. Εξαρτάται μου λες, εξαρτάται. Μα τι όνειρα θα έκανες αν δεν ήμουν ο πόθος σου κι αν τις νύχτες δεν άναβα σε φωτιά να σκοτώνω το φόβο σου. Αν σκιά σου δεν ήμουνα και καρδιά που δεν φοβάται, μα τι όνειρα θα έκανες σε έναν κόσμο που δεν σε λυπάται. Εξαρτάται μου λες, εξαρτάται. Εξαρτάται μου λες, εξαρτάται.
όνειρα θα κάνες, αν δεν ήμουν πλάι μου, αν τις νύχτες δεν πονά, μοναχά να σε λέω αγάπη μου. Αν δεν ήμουν ο δρόμος σου και καρδιά που θυμάται, μα τι όνειρα θα έκανες σε έναν κόσμο που δεν σε λυπάται. Εξαρτάται μου λες, εξαρτάται, εξαρτάται μου λες, εξαρτάται. Με θα έκανες αν δεν ήμουν στο πλάι σου, κι αν τις νύχτες δεν άπλωνα την καρδιά μου για μαξιλάρι σου. Αν σκιά σου δεν ήμουνα, που ποτέ δεν κοιμάται, μα τι όνειρα θα έκανες σε έναν κόσμο που δεν σε λυπάται. Εξαρτάται μου λες, εξαρτάται, εξαρτάται μου λες, εξαρτάται. Κουτί για παιδικές φωτογραφίες στην έξοδο.